Για τη Μητροπόλεως μπορώ να πω ότι εκπονείται κυκλοφοριακή μελέτη για το σύνολο της πόλης και όχι για το κέντρο μόνο. Αυτή η κυκλοφοριακή μελέτη είναι μια επιστημονική δουλειά η οποία θα μας δείξει το πώς πρέπει να δουλέψουμε, με σεβασμό βέβαια στην απόφαση που έχει πάρθει από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Είναι δηλαδή μεταβλητή η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας? Μπορεί να την παραβλέψετε και να κάνετε εσείς λόγω μελέτης κάτι άλλο? Είπα με σεβασμό στην απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Έτσι. Όσον αφορά το κολυμβητήριο που αναφέρατε. Το κολυμβητήριο δεν έχει κλείσει. Τι συμβαίνει με το κολυμβητήριο? Ο κύριος Ιωαννίδης, ο προαληφόμενος ως περιφερειάρχης της περιφέρειάς μας, κατ' ουσίαν έδωσε τα χρήματα που υπήρχαν στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού κάπου αλλού, προχώρησαν κάποια άλλα έργα. Το δικό μας δεν προχώρησε. Δεν υπάρχουν χρήματα δηλαδή. Έτσι, δεν έχει κλείσει το έργο. Δεν υπάρχουν χρήματα. Υπήρξε κακή διαχείριση μέχρι εδώ? Δεν γνωρίζω κάτι τέτοιο, κύριε Καυτεράνη.